Κρήτη, το νησί με την πολυτάραχη και αιματοβαμμένη ιστορία. Εδώ, σε αυτά τα χώματα, σε αυτές τις πολιτείες που κάθε μια έχει να καυχηθεί για παλιούς και νέους θρύλους, εδώ έμελε να γραφτεί μια φλογισμένη σελίδα της παγκόσμιας ιστορίας. Μια σελίδα που κάθε γράμμα της χαράχτηκε με φωτιά και με αίμα. Μαΐου 1941. Οι στρατιές του Χίτλερ ρίχτηκαν για να καταλάβουν το τελευταίο κομμάτι ελληνικής γης που έμενε ακόμα ελεύθερο, το απόρθητο νησί της Κρήτης. Οι Κρητικοί πολέμησαν για τη γη τους. Άντρες, γυναίκες, γέροι και παιδιά φροντοφώνησαν στην έκπληκτη ανθρωπότητα πως θέλουν να ζήσουν ελεύθεροι. Κρήτη, μητέρα της αρχοντιάς της Λευτεριάς δασκάλα, της Λευτεριάς δασκάλα, της Λευτεριάς δασκάλα, που γράφε τη ιστορία σου κάθε φορά με μπάλα. Έλα Κρήτη, πως είσαι αρχόντισσα, το δείχνουν τα βουνά σου. Το δείχνουν τα βουνά σου, το δείχνουν τα βουνά σου. Στεριά σε πολεμήσανε, μα πέσανε μπροστά σου. Φουντωμένα τα δέντρα, μοσχομύριστο το χώμα από τον ανθό της λεμονιάς και της πορτοκαλιάς. Το κύμα ήσυχο, ναζιάρικο όπως κάθε Μάη. Η ζωή στο ξαναγέννημα της φύσης, θεργεμένη. Και μέσα σε τέτοια ώρα η ελεύθερη κριτική ψυχή, δεμένη στην κλωστή της μοίρας, έπλεκε νέο στεφάνι δόξας. Γεια σας φίλες και φίλοι. Καλώς ήλθατε και στο σημερινό αφιέρωμα στην εθνική αντίσταση, στις κριτικές επαναστάσεις από το Βυζάντιο μέχρι τη μάχη της Κρήτης. Καλώς ήλθατε εδώ στην πλατεία Παναγούλη που κατάμεστη από κόσμο παρακολούθησε μια πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση
μια εκδήλωση του Συλλόγου Κριτών Αγίου Δημητρίου. Εξάλλου ετούτος ο σπουδαίος σύλλογος, ο αξιόλογος σύλλογος, ο δυνατός σύλλογος μας έχει συνηθίσει σε τέτοιου είδους συνάξεις με δυνατό περιεχόμενο. Περισσότερα θα σας πει ο πρόεδρος του συλλόγου, ο Στέλιος Μαμαλάκης, που τον έχετε δει σε πολλές εκπομπές μας και τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα γιατί δεν κάνει εκδήλωση και να μην μας καλέσει να την παρουσιάσουμε και να σας τη χαρίσουμε με όλη μας την αγάπη, φίλοι μας. Καλώς όρισες, φίλε Στέλιο, άλλη μια φορά. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστούμε και πάλι για την υποστήριξή σας, πάντα κοντά σας. Σε όλους τους Κρήτες να μας βλέπουν, να προσπαθούμε και εμείς να συμβάλλουμε με κάθε τι στο πολιτικό κίνημα. Στέλιο μου, 74 χρόνια μετά, ο Σύλλογος Κριτών Αγίου Δημητρίου, σε συνεργασία με το Δήμο, δημιουργείται αυτή την εκδήλωση, αυτή την επέτειο αφιερωμένη στην ενδοξότερη και παραδοξότερη μάχη του κόσμου. Πιστεύεις ότι αυτή η επέτειος θα πρέπει να καθιερωθεί, θα πρέπει να αναγνωριστεί επίσημα και να εορτάζεται ως αφετηρία εθνικής αντίστασης και στην πατρίδα μας στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη? Νομίζω είναι προφανές. Δεν το λέω εγώ. Το έχουν αναγνωρίσει όλοι οι ιστορικοί. Το History Channel, παραδείγματος χάρη, ενέταξε τη μάχη της Κρήτης μέσα στις 5 κορυφαίες μάχες του κόσμου. Η ελευθερία στήριξε κι ας μάθει όποιος δεν ξέρει. Κι ας μάθει όποιος δεν ξέρει, κι ας μάθει όποιος δεν ξέρει, στο τιμημένο όπλο σου το κριτικό μαχαίρι. Αν δεν υπήρχε η μάχη της Κρήτης, η ιστορία της Ευρώπης δεν θα ήταν αυτή που είναι σήμερα. Θα ήταν τελείως αλλαγμένη. Χάρη στη μάχη της Κρήτης ανατράπηκαν τα σχέδια του Χίτλερ, θα είχε βάλει νωρίτερα στην τότε Σοβιετική Ένωση, Ρωσία μάλλον, και δεν θα ήταν σήμερα η Ευρώπη όπως την γνωρίζουμε. Άρα λοιπόν είναι υποχρέωση και του ελληνικού κράτους αλλά και της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αναγνωριστεί η μάχη της Κρήτης ως ένα σπουδαίο ιστορικό γεγονός και στη μνήμη του να γίνονται τελετές αντίστοιχες γι' αυτό. Ο Στέλιος Μαμαλάκης, όπως σας έχω πει και σε προηγούμενες εκπομπές, φίλοι μας, είναι επιστήμονας. Και σίγουρα η άποψή του πάνω σε όλα τα θέματα είναι βαρύνουσα και πολύ σημαντική. Και χαίρομαι γιατί και το ΔΣ που τον πλαισιώνει σαν μπροστάρι, σαν επικεφαλής των διοικούντων, είναι το ίδιο και εκείνα τα παιδιά, νεαρά και επιστήμονες. Αργότερα θα μιλήσουμε με κάποια από αυτά τα παιδιά. Και εμείς να τον συγχαρούμε γιατί εντοπίζει τους αξιόλογους, γενναίους, σημερινούς μαχητές, νέους αγωνιστές και τους ρίχνει στο μέτωπο το αγώνα για τον πολιτισμό. Μπράβο, Στέλιο. Νομίζω είναι ευθύνη κάθε πολιτιστικού συλλόγου η ανάδειξη ιστορικών στιγμών και μορφών, γιατί η ιστορική μνήμη είναι αυτή που μας καθοδηγεί. Άρα λοιπόν είναι τεράστια η ευθύνη που έχουμε πάνω σε αυτό το πράγμα. Δεν αρκούν οι επαιτειακές τελετές και τα μνημόσυνα. Πρέπει να δώσουμε νέα τροφή και ειδικά στη νέα γενιά. Γι' αυτό και πραγματικά το συμβούλιο το δικό μας που απαρτίζεται από παιδιά μορφωμένα με ένα μέσο όρο ηλικίας πολύ χαμηλό, έχει τη διάθεση να προσφέρει σε αυτό το εγχείρημα. Γι' αυτό και σήμερα αυτό που επιχειρήσαμε ήταν μια μάχη Κρήτης διαφορετική από τις υπόλοιπες. Φαντάζομαι όλος ο κόσμος έχει δει τελετές αντίστοιχες. Εμείς σήμερα λοιπόν επιλέξαμε να ξεκινήσουμε μια σειρά από δρόμενα, δίνοντας τη σημασία, και οι ήρωες δεν είναι μόνο αυτοί που συμμετείχαν στη μάχη της Κρήτης, οι ήρωες της Κρήτης ξεκινάνε από πολύ πιο παλιά. Κάπως πρέπει να τους φέρουμε στο προσκήνιο, να τους αναδείξουμε, για να δημιουργήσουμε και τους όρους αυτά τα παιδιά, η νέα γενιά, να μάθει για την ιστορία. Το ιστορικό γίγνεσθε να αποκτήσει ιστορική μνήμη. Εμείς είμαστε έτοιμοι λοιπόν, φίλες και φίλοι, να πάμε να παρακολουθήσουμε το αφιέρωμα αυτό το δυνατό αφιέρωμα που είχε μια ξεχωριστή θέση, θα έλεγα, στην κριτική παροικία όλο αυτό τον καιρό που γίνονται αυτές οι επέτειοι για τη μάχη της Κρήτης. Να την παρακολουθήσουμε από την αρχή μέχρι το τέλος και να ξεκινήσουμε, φίλε Στέλιο.
με τη χοροδία του συλλόγου ξεκινάμε και ακολουθεί μετά... Να την παρακολουθήσουμε αμέσως. Με μαέστρο τον Παύλο Δασκαλάκη, μια χοροδία που αργότερα θα μας λέει ο μαέστρος έχει δημιουργηθεί εδώ και 2 χρόνια με πρωτοβουλία δική σου. Πρωτοβουλία δεν είναι δική μου μόνο, είναι συνολική πρωτοβουλία. Είναι μια όμως χοροδία που δεν έχει άλλο σύλλογος και νομίζω ότι κάνουν και πολύ μεγάλη προσπάθεια για να το πω διαφορετικά, για να δώσουν και κάτι καινούριο σε αυτό το πράγμα. Πάντως, φίλε Στέλιο, σε προηγούμενη εκπομπή που είχαμε κάνει πάλι στο σύλλογό σας, μια και μας ανοίξατε την πόρτα του συλλόγου, μας πήραν πάρα πολλά τηλέφωνα και μας έδωσαν πολλά συγχαρητήρια για την προσπάθειά σας αυτή. Και μπράβο σας για αυτή τη χοροδία που πάμε, φίλοι μας, αμέσως να τη χαρούμε άλλη μια φορά. Ακολουθήστε μας. Γιάννη, και για είτε πίστεψες στον Τούρκουνε τα λόγια. Ξαρμάτωτος επόρισες και πήγες μες στο κάστρο, που ήταν μιλιούνια η Τουρκιά, και με το αίμα επότισες του κάστρου την πλατεία. Κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας και μέχρι την επανένωσή της με τη μητέρα Ελλάδα, πολλές και σημαντικές επαναστάσεις θα χαρακτηρίσουν αυτή την περίοδο, αλλά και θα αναδείξουν τη στρατηγική θέση του νησιού από την πλευρά των προστάτευτων δυνάμεων. Ο Ιωάννης Βλάχος, ή κατά κόσμον Δασκαλογιάννης, θα αποτελέσει την πιο εμβληματική μορφή της περίοδου. Το 1750 ήταν γραμματικός και από το 1765 πρόεδρος της επαρχίας, οπότε οραματίστηκε το κίνημα απελευθέρωσης με εξωτερική βοήθεια. Σύμμαχος του σε αυτό ήταν ο Θεόδωρος Ορλόφ. Στις 4 Απριλίου του 1770 στην πεδιάδα της Κράπης 2.000 άνδρες και 20 ιερείς θα ευλογήσουν μια δεύτερη Ανάσταση.
Φυλάτων αυτά στη μακαρίαν ζωή την παρασύ φιλάνθρωπε. Εις την κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, εκούσιονται και ακούσιον, αιωνία αυτόν η μνήμη. Άντρες, γυναίκες και παιδιά, της Κρήτης αντριωμένου, της Λευτεριάς τη Ρήγισσα, ήρθαν να σκλαβώσουν. Βροντά καστράφτει ο ουρανός, η θάλασσα φουσκώνει, τα όρια αναταράζονται και το κακό θα γίνει. Η πρώτη μεγάλη εξέγερση του 1211 από τους Αγιοστεφανίτες και τους Αργυρόπουλους θα θέσουν την Ανατολική Κρήτη και μέχρι τις πύλες του Χάνδακα υποκριτικό έλεγχο. Θα κατασταλεί αυτή η εξέγερση με συνθήκη το 1213 και ο λόγος είναι ότι είχαν τελειώσει τα πολεμοφόδια. Της Κρήτης η τιμή. Λιώνουν τα χιονιαστά ψηλά και τρέχουνε στα ριάκια. Ποτίζουν κάδους και δέντρα μυρτιές και δάφνες. Να βγάλουν φύλλα ευωδιαστά, να φτιάξουν στεφάνια, μα για της Κρήτης την τιμή. Δυνατοί. Μια χαρά. Το παλεύουν. Μπράβο τους. Τους χαρήκαμε. Άλλη μια φορά. Η συνέχεια. Παρουσιάζονται τα τμήματα εκμάθησης κριτικής λύρας. Τα παιδιά τα μικρά και μεγάλα. Πόσα παιδιά περίπου, Στέλιο? Αυτή τη στιγμή θα παρουσιαστούν νομίζω 11 παιδιά. Αυτό έχει ξεκινήσει πολύ πρόσφατα. Φέτος έχει ξεκινήσει και παρόλα αυτά η προσέλευση ήταν αθρώα και το αποτέλεσμα νομίζω αρκετά καλό για τόσο λίγο χρονικό διάστημα. Να δούμε τα παιδιά αμέσως, να τα χαρούμε. Χαιρόμαστε όταν βλέπαμε νέα παιδιά να πλαισιώνουν τους συλλόγους, γιατί εσύ σαν επιστήμονας, σαν μαθηματικός, σαν ιδιοκτήτης φροντιστηρίων, σίγουρα έχεις μια μεγαλύτερη άποψη με τους νέους, με τα παιδιά μας, που πρέπει πάντα να τα έχουμε κοντά μας. Εγώ έχω μια ιδιαίτερη ευαισθησία απέναντι στη νέα γενιά. Και λόγω επαγγέλματος, αλλά από τη φύση μου έχω μια ιδιαίτερη ευαισθησία. Θεωρώ ότι η νέα γενιά είναι ο μοχλός ανάπτυξης πολιτισμού και κυρίως στήριξης όλου αυτού του εγχειρήματος. Χωρίς αυτούς, ποιος θα υπάρχει? Δεν θα είμαστε εγώ και εσύ για τα επόμενα χρόνια. Πρέπει κάποιος να ακολουθήσει. Και για να ακολουθήσει πρέπει να έχει το κίνητρο να το κάνει. Άρα λοιπόν είναι υποχρέωσή μας να τους δώσουμε, γι' αυτό έλεγα προηγουμένως, την τροφή και το κίνητρο να ακολουθήσουν και να συνεχίσουν αυτή την προσπάθεια. Δάσκαλος της Λύρας? Ο Σταμάτης ο Αλεξανδράκης και δάσκαλος του λαού του ο Σταύρος Σουλακιώτης. Να ευχαριστήσουμε τα παιδιά και να καμαρώσουμε αμέσως τους μαθητές τους. Τι λες, Στέλιο? Βεβαίως. Πάμε. Χαίρεται πραγματικά κανείς να βλέπει αυτούς τους ανθούς, θα έλεγε κανείς, της παράδοσης. Έτσι, Στέλιο? Χαίρεται. Και εμείς είμαστε περήφανοι που βλέπουμε αυτό το πράγμα να προχωράει. Και ελπίζουμε ότι θα συνεχίσουμε και θα εντάξουμε και καινούργια πράγματα στο Σύλλογο. Προσπαθούμε να βάλουμε καινούργια τμήματα, όπως είναι
το κοπανέλι. Η εκμάθηση στο κοπανέλι είναι κάτι καινούριο. Πάρα πολύ ωραία προσπάθεια θα ήταν αυτή, η οποία δεν την έχουμε συναντήσει και θα τη συναντήσουμε στο εγγύς μέλλον μαζί σας. Μπράβο. Θα το ξανακάνουμε αυτό. Χτες σε μια εκδήλωση που έγινε και συμμετείχε ο Σύλλογος στο Δήμο, παρουσιάστηκε το κοπανέλι, αλλά είναι στις άμεσες σκέψεις μας να προσπαθήσουμε να το εντάξουμε και σαν τμήμα του Συλλόγου, εκμάθηση κοπανελιού. Πάρα πολύ ωραία. Και είμαστε έτοιμοι να πάμε στους χαιρετισμούς. Ναι. Να ακούσουμε το χαιρετισμό της Δημάρχου, της κυρίας Μαρίας Ανδρούτσου. Πάμε. 1941. Μια ακόμη σημαντική μέρα για την νεότερη ιστορική μνήμη. Ένα ακόμη κομβικό γεγονός στην εξελικτική πορεία της ελληνικής ιστορίας. Μια ακόμη αφορμή για να αντλούμε διδάγματα και έμπνευση από το παρελθόν μας που βρήθη παρόμοιων περιστατικών στο πέρασμα των αιώνων. Για κάποιους ήταν η πρώιμη αρχή του τέλους του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, αφού άλλαξε σε μεγάλο βαθμό τα σχέδια των Ναζί. Λοιπόν, την Δήμαρχο, την κυρία Ανδρούτσου, έχει μπει και για τα καλά και εκείνη στο νόημα. Να την ευχαριστήσουμε και εμείς, και τη Δήμαρχο και όλο το Δημοτικό. Για τη συνεργασία έτσι που είχατε. Ναι, για τη συνδιοργάνωση και τη βοήθεια που είχαμε τουλάχιστον προς το κομμάτι το τεχνικό. Και εγώ, Στέλιο μου, θα σε ρωτήσω. Συνεργαστήκατε λοιπόν με Σύλλογο Κριτών Αγίου Δημητρίου με το Δήμο Αγίου Δημητρίου. Αυτή η συνεργασία, πιστεύεις, έχει σαν στόχο στο μέλλον να χτίζει καλύτερες μέρες σε αυτή τη δύσκολη κοινωνία που ζούμε, παίρνοντας πάντα ως αφετηρία την αντίσταση αυτών των γενναίων μαχητών? Εσείς προβληματίζεστε, φρονηματίζεστε για να δημιουργείτε εκδηλώσεις που να έχουν πάντα σαν στόχο καλύτερες μέρες, ένα καλύτερο αύριο? Κοίταξε να είσαι, Φωφό μου, η συνεργασία με το Δήμο και με τους φορείς είναι υποχρέωσή μας, πολιτιστικός σύλλογος είμαστε. Απλά πλέον και λόγω της κρίσης οι σύλλογοι δεν ενισχύονται οικονομικά από τους Δήμους. Εγώ να σου πω την αλήθεια, δεν διαφωνώ με αυτό. Θεωρώ όμως ότι πρέπει να αλλάξει τακτική και να ενισχύονται τουλάχιστον υλικά. Δηλαδή ένας σύλλογος όπως εμείς, παραδείγματος χάρη, στα μέσα σχέδιά μας ήταν να εντάξουμε μαθήματα λαογραφίας. Στα μαθήματα λαογραφίας απαιτείται οπτικοακουστικά μέσα, τηλεοράσεις, βιντεοπροζέκτορες. Αυτό το πράγμα κοστίζει. Ο σύλλογος δεν έχει τη δυνατότητα. Γιατί θα κάνεις εκδηλώσεις. Πόσες εκδηλώσεις θα κάνεις, πόσα χρήματα θα μαζέψεις για να μπορέσεις να συντηρήσεις? Γιατί συντήρηση είναι και το ενίκαιο, συντήρηση είναι το να έχεις αυτή την ηματιοθήκη που είδατε σήμερα, είναι η ματιοθήκη του συλλόγου. Η συντήρηση και μόνο είναι ένα τεράστιο κόστος. Άρα λοιπόν θα μπορούσαν οι Δήμοι να συμβάλλουν υλικά σε αυτό το πράγμα. Πιστεύω ότι θα εισακουστούμε και θα γίνει στο μέλλον. Αυτή τη στιγμή ακόμη δεν έχει γίνει στο δικό μας τουλάχιστον Δήμο. Υπομονή. 74 χρόνια πέρασαν από το πρωινό εκείνο της Τρίτης, της 20 του Μάη, φίλοι μας, όπου ο καταγάλανος κρητικός ουρανός γέμισε με γερμανικά αεροπλάνα. Σήμερα ο Σύλλογος Κριτών Αγίου Δημητρίου, σε συνεργασία με το Δήμο Αγίου Δημητρίου, θυμούνται και τιμούν τους ήρωες της πιο παράδοξης μάχης του κόσμου, όπου η οικουμένη Ολάκερη κράτησε την αναπνοή της. Στέλιο μου, πού θα πάμε? Στο χαιρετισμό το δικό σου σίγουρα. Εντάξει, μπορείτε να προσπεράσετε αυτό. Όχι, δεν θα το προσπεράσουμε, θα μείνουμε εκεί, θα ακούσουμε δύο λόγια και από το φίλο Στέλιο στο μικρόφωνο να μας μιλάει για ετούτη την παράδοξη, ετούτη τη μάχη που άφησε άφωνη την οικουμένη. Σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε για την ανταπόκρισή σας και σε αυτό το κάλεσμα του συλλόγου μας. Κάθε χρόνο τιμούμε την επέτειο της μάχης της Κρήτης ως ελάχιστο φόρο τιμής στους προγόνους μας που αντιμετώπισαν με ηρωισμό τον γερμανικό ιμπεριαλισμό. Όμως, έχουμε αναρωτηθεί πόσοι και ποιοι είναι οι επώνυμοι και οι ανώνυμοι Κρήτες που στο διάβα του χρόνου, από το Βυζάντιο μέχρι το σύγχρονο ελληνικό κράτος, συνέβαλαν ακόμη και με τη ζωή τους στη διαμόρφωση του ιστορικού γίγνεσθε.
Είναι κοντά μας ο Γιώργος ο Κατσοτάκης, ο οποίος είναι και χορευτής. Δεν είναι μόνο ο ταμείας του Συλλόγου, είναι και ο χορευτής του Συλλόγου, είναι και ο νέος εκείνος, ο οποίος σήμερα παραδειγματίζεται από την αυτοθυσία εκείνων και μαζί με πολλούς συνομιλικούς του προχωράει με τις επόμενες γενιές. Γιώργο μου, 74 χρόνια μετά, σε μια παρόμοια εισβολή, ποια θα ήταν η δική σας η αντίσταση? Πιστεύω και εγώ ότι σαν κριτικοί που είμαστε, όπως και οι πρόγονοί μας, θα κάναμε κάτι αντίστοιχο όπως εκείνη. Μια επανάσταση, κάτι αντίστοιχο. Και νομίζω ότι και στις μέρες μας ζούμε μια αντίστοιχη μάχη με διαφορετική μορφή. Δίνετε τη δική σας μάχη για τη σημερινή κοινωνία, μια κοινωνία η οποία, σε κάθε μέτωπο της οποίας θα πρέπει να δίνεται και ένας αγώνας, φαντάζεσαι. Βέβαια, ναι. Τότε πολεμούσαν με τα μαχαίρια και τα τουφέκια, φέτος πολεμάμε με άλλα μέσα. Θα αποτελέσει πάντα αντικείμενο επιθυμίας και κατάκτησης από αλλόφιλους με σκοπό να έχουν πρόσβαση τόσο στο εμπόριο όσο και σε αυτή τη στρατηγική γεωπολιτική θέση που κατέχει η νήσος μετά τον δεύτερο κατακλυσμό, όπως ορίζεται από τους αρχαίους συγγραφείς. Να έρθουμε σε ένα σημαντικό κομμάτι της Κρήτης, ένα μεγάλο πρόβλημα. Η πώληση της κρητικής γης. Είναι κάτι που μας απασχολεί πάρα πολύ και μας καίει και μας πονάει. Ένα πρόβλημα που μας φέρνει στο νου τη θυσία εκείνων. Η πώληση λοιπόν, Στέλιο μου, της κρητικής γης πόσο βεβηλώνει τη μνήμη εκείνων που θυσίασαν τη ζωή τους και πότισαν με αίμα αυτά τα άγια χώματα. Σημάδι των καιρών. Η πώληση κρητικής γης, εγώ ειδικά στα μέρη μου κάτω στο νότιο Ρέθυμνο, το φαινόμενο έχει πάρει τεράστιες διαστάσεις. Δύσκολα βρίσκεις ο γείτονάς σου να είναι κριτικός. Δηλαδή έχουμε γεμίσει μεγάλους Άγγλους, Γερμανούς, Ιταλούς, Ευρωπαίους και δεν συμμαζεύεται, και όχι μόνο Ευρωπαίους. Έχουν έρθει Ρώσοι πάρα πολλοί. Δηλαδή αρχίζουμε πλέον να μην γνωριζόμαστε. Αρχίζει να υπάρχει πάρα πολύ δυνατό το πρόβλημα. Αρχίζουμε να μην επικοινωνούμε. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι η εξάρτηση είναι πλέον οικονομική. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται κάποιος να έρθει να μας κατακτήσει. Μας κατακτάει έμεσα. Και αυτός είναι ένας τρόπος. Όταν πουλάμε τη γη μας, όταν εξαγοράζονται όλα τα παράλια μας κατακτούν. Αυτό λοιπόν το πράγμα πρέπει κάπως να σταματήσει. Και οι πρώτοι υπεύθυνοι είμαστε εμείς. Εμείς πρέπει να το σταματήσουμε. Άρα λοιπόν πρέπει να γίνει συνείδηση σε όλους μας ότι πριν βάλουν αυτήν την υπογραφή, να συνειδητοποιήσουν ότι αυτό είναι κάτι το οποίο θα κοστίσει στις επόμενες γενιές. Γιατί στην ουσία παραχωρούμε την κυριαρχία μας. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει όλοι να το καταλάβουμε. Και αν δεν το καταλάβουμε, θα έχει τεράστιες συνέπειες για τον τόπο και για το νησί μας προφανώς, αλλά και για τον τόπο συνολικότερα. Μάλιστα. Πάμε αμέσως για χορό να αποφορτήσουμε έτσι την ατμόσφαιρα, να παρακολουθήσουμε, και ήδη έχουμε παρακολουθήσει τα χορευτικά του Συλλόγου Κρητών Αγίου Δημητρίου με χοροδιδάσκαλο πάντα τον Γιώργο Φραγκάκη, που θα τον δούμε και λίγο αργότερα να μιλάει για τη μάχη της Κρήτης, να είναι ο κεντρικός ομιλητής της απόψινής εκδήλωσης. Τι λες, Στέλιο, πάμε, χαρούμε τα παιδιά σας? Ναι, νομίζω θα χορέψουν και καλά. Πάντα με τη συνοδεία της λύρας του Διονύση Κορνηλάκη, έτσι. Ναι, ο Διονύσης μας συντροφεύει απόψε. Ο Διονυσάκος μας, που τον αγαπάμε ιδιαίτερα. Και τον ευχαριστούμε πολύ. Ένα πολύ σεμνό και απλό παιδί.
Και όπως σας είπα και πριν, φίλοι μας, ο Σύλλογος Κριτών Αγίου Δημητρίου πλαισιώνεται από πάρα πολλούς νέους. Και εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα όταν μιλώ μαζί τους. Δίπλα μου είναι μια όμορφη κοπελιά, μια όμορφη κριτικοπούλα, η οποία χορεύει και στο Σύλλογο. Είναι η Μαρία η Κοκοτσάκη. Εγώ λοιπόν, λόγω του ότι το σημερινό αφιέρωμα ήταν για τη μάχη της Κρήτης, όπου η γυναίκα είχε μια ξεχωριστή θέση, θα τη ρωτήσω σήμερα, αυτή η γυναίκα ποια μάχη πρέπει να δώσει στη σημερινή κοινωνία. Και μετά θα μιλήσουμε για την μάχη που έδωσε εκείνα τα χρόνια, 74 χρόνια πριν. Μαρία, μίλησέ μου για το σήμερα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κορίτσι μου. Πιστεύω ότι στη σημερινή εποχή η γυναίκα αγωνίζεται για να κατακτήσει μια θέση που είναι πάρα πολύ δύσκολη στην εποχή μας. Και ιδιαίτερα για εσάς τους νέους, αντιμετωπίζετε τεράστια προβλήματα, Μαρία μου, και σίγουρα παραδειγματίζεστε από την αυτοθυσία εκείνων και πρέπει να παραδειγματίζεστε για να προχωράτε με το δικό σας αγώνα, με τη δική σας πάλη που πρέπει να δώσετε σε αυτή τη δύσκολη κοινωνία που εμείς δυστυχώς σας έχουμε φέρει. Σίγουρα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πιστεύω να έχει έσει τέλος κάποια στιγμή όλη αυτή η υπόθεση. Παρ' όλα αυτά, κατά την περίοδο της μάχης της Κρήτης, η γυναίκα έχει μια πάρα πολύ δύσκολη θέση. Πάλεψε με νύχια και με δόντια και πάλεψε με τα νύχια της για να ανοίξει τους τάφους για να μπουν οι νεκροί. Φανταστείτε λοιπόν, φίλοι μας, αυτά τα παιδιά πόσα ξέρουν για τη μάχη της Κρήτης. Ακούνε από τους παλιούς, διαβάζουν, ενημερώνονται, μαθαίνουν. Που σημαίνει ότι η μάχη της Κρήτης κατέχει σε όλο τον κόσμο μια ξεχωριστή θέση, θα έλεγες, Μαρία μου. Σίγουρα, βέβαια. Σίγουρα. Ήτανε πολύ δύσκολα όλες τις καταστάσεις κατά την περίοδο της μάχης της Κρήτης και μάλλον συνεχίζονται σε ένα μικρότερο βαθμό σίγουρα. Σήμερα, κούκλα μου, χορέψατε χορούς μνημόσυνο για τους γενναίους μαχητές. Ναι. Πόσο υπερήφανοι νιώσατε? Πάρα πολύ. Είναι πολύ υπέροχο συναίσθημα όλο αυτό που πρέπει να συνεχίζεται σίγουρα κάθε χρόνο. Η βοήθεια βέβαια δεν θα φτάσει ποτέ. Θα παραδοθεί στο Φραγκοκάστελο και θα τον δάρουν στο Χάνδακα. Η συμβολή του όμως, επειδή υπήρξε πνευματικός ηγέτης εκτός του πολεμικού της απελευθέρωσης, ήταν στην αναδημιουργία, στην διαμόρφωση αυτού που λέμε χανιώτικος συρτός. 12 βήματα
εκπροσωπούν τις 12 επαρχίες, τροποποιώντας παλαιότερες μορφές σερτών και συρτών κύκλιων χωρών υπομορφή αρχαϊκής πυρίχης, η οποία γίνεται σπονδί προμάχης προς αυτούς που θα πολεμήσουν και αίτημα στήριξης ψυχής για να μην δειλιάσουν στην μάχη. Οι Οθωμανοί αποτέλεσαν πολύ καλούς μελετητές της ελληνικής ιστορίας και δι της κριτικής. Η προσπάθειά τους λοιπόν όλο αυτό το διάστημα από το 1669 θα είναι να καταστέλνουν κάθε κίνημα εν τη γενέση, προσπαθώντας δε να κρατήσουν χαμηλά τρεις περιοχές: το οροπέδιο Λασιθίου, την επαρχία Κισάμου και τα Σφακιά. Γι' αυτό λοιπόν και τα Σφακιά ήταν η μόνη περιοχή η οποία ήταν ελεύθερη και απλά ήταν υπό την ηγεσία ενός προνοητή, ο οποίος απλά έφερε τον τοπικό πληθυσμό σε επαφή με την ηγεσία. Και δίνουμε το λόγο, φίλες και φίλοι, στον μαέστρο της χοροδίας, μια χοροδία που πιστεύω να την απολαύσατε και από προηγούμενες εκπομπές μας, τη χοροδία του Συλλόγου Κριτών Αγίου Δημητρίου. Είναι κοντά μας ο Παύλος ο Δασκαλάκης, που θα τον ευχαριστήσουμε μια φορά ακόμα, γιατί και απόψε μας χάρισε υπέροχα θάνατα κριτικά κομμάτια με τη χοροδία, την οποία διευθύνει. Καλώς όρισες, Παύλο μου. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε για το παράθυρο που ανοίγεται, γιατί ξέρετε ανοίγεται ωραία το παράθυρο, τα παράθυρα της Κρήτης προς τα έξω. Όμορφες κουβέντες, με συγκινούν. Έτσι είναι, έτσι είναι. Να είστε καλά. Εντάξει. Πείτε μου πόσο καιρό την έχετε δημιουργήσει αυτή τη χοροδία? Είμαστε 2 χρόνια περίπου τώρα. Σιγά σιγά προχωράμε. Από πόσα άτομα αποτελείτε? Είμαστε 15, 17 μέχρι 20. Πάντως για 2 χρόνια σημαίνει ότι έχετε κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Κάνουμε καλή δουλειά, προσπαθούμε, κυρίως προσπαθούμε. Έχουμε μια καλή παρέα και πάντα έχουμε έτσι μια μικρή συναισθηματική φόρτιση γύρω από την Κρήτη. Ποιο είναι αυτό το σημείο, Παύλο μου, που θα δώσεις περισσότερο βάρος προκειμένου αυτά τα τραγούδια να αποδοθούν με μεγαλύτερη δυνατότητα?
Κοίταξε, εμείς δεν ακολουθούμε το μονοπάτι που ακούμε γύρω-γύρω, όλα τα τραγούδια που υπάρχουν τα σύγχρονα. Εμείς έχουμε τη βάση μας στα παραδοσιακά τραγούδια της Κρήτης. Στο βαθμό μπορούμε να τα έχουμε, να τα αποδώσουμε και να έχουμε την άποψη που υπάρχουν. Γιατί αυτά, όπως καταλαβαίνετε, η παράδοση είναι κάτι που δεν ξέρω μέχρι πόσο παλιά πάει. Προσπαθούμε να έχουμε αυτό το πνεύμα, δηλαδή να τηρούμε αυστηρά την παράδοση, αλλά συγχρόνως να είμαστε και σε κάποια σωστή μουσική βάση. Δηλαδή να χρησιμοποιούμε και θεωρία της μουσικής στο βαθμό που μπορούμε. Ο Μιχάλης Ειρηνάκης είναι παλιό μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Πολλά χρόνια στο κουρμπέτι της πολιτιστικής παράδοσης εδώ, στον Άγιο Δημήτριο, στην πλατεία Παναγούλη, από όπου εκατοντάδες κόσμου παρακολούθησαν τούτο το αφιέρωμα για την εθνική αντίσταση, για τις κρητικές επαναστάσεις από το Βυζάντιο μέχρι τη μάχη της Κρήτης. Μιχάλη μου, να θυμίσουμε καταρχήν από πού είσαι. Είμαι από το Σέλινο, από την επαρχία Σελήνου και από το χωριό Βουτά, έξω από την Παλιόχρα, ένα μικρό χωριοδάκι. Γεια σας φίλοι μας Σελινιώτες, γεια σας φίλοι μας Χανιώτες, γεια σας φίλοι μας Κρητικοί που μας παρακολουθείτε με τόσο ενδιαφέρον από τη μια μεριά της Κρήτης ως την άλλη, από εδώ, από την πλατεία Παναγούλη. Σας στέλνουμε την αγάπη μας πραγματικά. Μιχάλη μου, μια δυνατή εκδήλωση, εξάλλου μας έχετε συνηθίσει εδώ στον Άγιο Δημήτριο σε πολύ δυνατές εκδηλώσεις. Έχω την εντύπωση, συγγνώμη σε διακόπτω, έχω την εντύπωση ότι οι Κρητικοί σε οποιαδήποτε εκδήλωση φανερώνουν πράγματι το ψυχικό τους σθένος, γιατί έχουν ιδανικά για την ελευθερία, για την αγάπη, για τη συμπαράσταση, για τη συμπόνια και για την αλληλεγγύη προς τον συνάνθρωπό τους. Αυτό το έδειξαν με περίτρανο τρόπο και κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, διότι δεν θα γινόταν διαφορετικά εάν δεν κατέβαιναν σύσσωμοι, γυναίκες, παιδιά, γέροι, επειδή είχαν φροντίσει να διώξουν όλους τους άντρες δήθεν στα μέτωπα. Η ουσία ήταν ότι, κατά την άποψή μου πάντοτε, ότι η μάχη της Κρήτης πήρε τη δόξα που πήρε, διότι ακριβώς δεν είχε άντρα να την υπερασπιστούν, αλλά είχε όμως παράδοση στην ελευθερία και στους αγώνες της. Αυτό ήταν που κράτησε και τους Γερμανούς με ανοιχτό το στόμα. Και το Σέλινο έχει να επιδείξει μια μεγάλη αντριοσύνη, έτσι Μιχάλη μου. Και όλοι οι τόποι της Κρήτης βέβαια, αλλά και το Σέλινο πάρα πολύ. Όλοι οι τόποι της Κρήτης έχουν να αποδείξουν και να επιδείξουν ανδραγαθίες και γενναίες καταστάσεις.
Στέλιο μου, σε αυτή την τεράστια, τη μεγάλη μάχη, τη μάχη των μαχών, ο εθελοντισμός είχε τον πρώτο λόγο. Ποιο πιστεύεις ήταν αυτό το μήνυμα του εθελοντισμού και κατά πόσο πιστεύεις εμείς οι νεότεροι μπορούμε να πάρουμε τη σκητάλη από τους γενναίους και να συνεχίζουμε στο μέλλον προς κάθε σύγχρονη απειλή? Φοφό μου, καταρχήν στην κοινωνία σήμερα κάτι που απαιτείται είναι ο εθελοντισμός και η αλληλεγγύη. Έχουμε συνανθρώπους μας που πεινάνε. Άρα λοιπόν η αλληλεγγύη είναι σημαντικότατο στοιχείο για την εξέλιξη αυτής της κοινωνίας. Ο εθελοντισμός τι είναι πολιτισμός? Υπάρχει πολιτισμός χωρίς εθελοντισμό? Πώς επιβιώνουν αυτοί οι σύλλογοι αν δεν έρθουν άνθρωποι να βοηθήσουν? Άρα λοιπόν όχι απλά είναι απαραίτητο στοιχείο, είναι το κύτταρο ανάπτυξης του πολιτισμού ο εθελοντισμός. Άρα αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται πρέπει να προσελκύσουν και άλλους. Έτσι. Άρα λοιπόν είναι απαραίτητο στοιχείο για την εξέλιξη. Στέλιο μου, οι γενναίοι μαχητές, ακολουθώντας τους δρόμους της ψυχής τους αλλά και της εθνικής τους συνείδησης, πάλεψαν με τόλμη, με θάρρος για να φέρουν τη δικαίωση, την ειρήνη, την ελευθερία. Τι θα έλεγες στα παιδιά σου, τι θα έλεγες στους νέους, τι θα έλεγες στις επόμενες γενιές αν είχες αυτή τη δυνατότητα να τους πεις 2 λόγια? Ποια θα ήταν αυτά που θα μπορούσε να τα συγκινήσει, θα μπορούσε να τα αναστατώσει στο είναι τους απέναντι σε αυτό το μεγάλο θέμα που λέγεται μάχη της Κρήτης, εθνική αντίσταση, επανάσταση της Κρήτης? Καταρχήν το πρώτο που θα τους έλεγα είναι να προσπαθήσουν να απακιστρωθούν από τα πρότυπα από τα οποία βάλλονται, που δεν είναι τίποτα άλλο από τον καταναλωτισμό, την εμπορευματικοποίηση. Επίσης, ένα χαρακτηριστικό της νέας γενιάς είναι η εσωστρέφεια. Βλέπετε τα νέα παιδιά να ασχολούνται κυρίως, να επικοινωνούν όχι μέσα σε μια πλατεία με κάποιους φίλους, να επικοινωνούν μέσω του ηλεκτρονικού υπολογιστή, μέσω των μηνυμάτων. Αυτό είναι σημείο και χαρακτηριστικό κοινωνικής εσωστρέφειας. Άρα λοιπόν αυτό που πρέπει κυρίως είναι να τους δώσουμε τους τρόπους να βγουν στην κοινωνία, να αναπτύξουν άλλες δραστηριότητες. Παράδειγμα, τα χορευτικά μας, τα είδατε. Τη χοροδία σας την είδαμε. Τη χοροδία. Εγώ λέω περισσότερο περισσότερο πιο κοντά στους νέους. Έτσι. Άρα λοιπόν, να τρόποι που μπορούν να αποκτήσουν αυτή την εξωστρέφεια, να γνωρίσουν φίλους, να γνωρίσουν, να αποκτήσουν επαφή με πράγματα έξω από τα τετριμένα που είναι το κλαμπ, δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Έτσι, αυτοί είναι οι τρόποι που σου δίνουν τη δυνατότητα και να συμμετέχεις με χαρακτηριστικό τον εθελοντισμό, αλλά και να προάγεις αξίες που ξεφεύγουν από αυτούς τους τρόπους ζωής που προσπαθούν να σου επιβάλλουν με άλλους τρόπους.
Και είναι κοντά μας η κυρία Αρετή Κοντοπόδη Τζαμπατζόγλου, παλιό μέλος του Συμβουλίου. Και εκείνη έχει περάσει από τα πολιτιστικά μέτωπα και έχει δώσει τη δική της μάχη. Καλώς όρισες, Αρετή μου. Ευχαριστώ πολύ, Φωφό μου, να είσαι καλά. Και εγώ ξέρω ότι είσαι όνομα και πράγμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Απόψε ήταν μια πολύ δυναμική παρουσία του κριτικού στοιχείου. Ήταν όλα υπέροχα, δεν έπληξε ο κόσμος, ο χορός, το τραγούδι και όλα τα ιστορικά που αναφέρθηκαν από τον κύριο Φρακάκη και από τον πρόεδρο τον κύριο Μαμαλάκη. Ήταν πραγματικά όλα υπέροχα. Οπότε η ερώτησή μου, Αρετή, θα είναι σχετικά με τη μάχη της Κρήτης. Και μια και είσαι και δασκάλα, σίγουρα η απάντησή σου θα είναι δυνατή. Πόσο χρέος πιστεύεις έχουμε οι νεότεροι κριτικοί προς την αυτοθυσία εκείνων να συνεχίζομαι προς κάθε σύγχρονη σημερινή απειλή? Το χρέος μας είναι πάρα πολύ μεγάλο να το μεταφέρουμε στα παιδιά μας, να το μεταφέρουμε στη νέα γενιά, γιατί οι σύγχρονες απειλές μας ζώνουν από παντού. Πρέπει να είμαστε δυνατοί, να αντέξουμε και αν χρειαστεί, με αυτοθυσία, όπως οι πρόγονοί μας, οι Κρήτες στη μάχη της Κρήτης, που πολέμησαν με λιγοστά μέσα, με κάποιες μπαστούνες που τους λέμε εμείς, κάτι κατσούνες, πολεμούσαν και έριχναν κάτω τους αλεξιπτωτιστές. Εμείς λοιπόν δεν θα πολεμήσουμε με κατσούνες, εμείς θα πολεμήσουμε με την καρδιά μας, να αντισταθούμε σε οποιαδήποτε απειλή. Πάρα πολύ ωραία και δυνατή η απάντηση της Αρετής. Σίγουρα πρέπει να παίρνουμε θάρρος, έτσι, Αρετή μου, και οι γυναίκες ακόμα περισσότερο, γιατί σίγουρα και η θέση της και τότε και σήμερα είναι πολύ δυνατή, και ειδικά σήμερα στη σημερινή κοινωνία απέναντι στα παιδιά μας, έτσι όπως ακριβώς το είπες. Έχεις δίκιο, Φωφό. Πρέπει οι γυναίκες, έχουμε πολύ μεγάλο χρέος, γιατί πρέπει να γαλουχίσουμε τα παιδιά μας με τα νάματα της ιστορίας μας, της λεβεδιάς μας και της πίστη μας στην κριτική παράδοση. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σε καλά. Ευχαριστώ και εγώ. Άλλη μια φορά ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ, γιατί στηρίζεις αυτές τις προσπάθειες που κάνουμε εδώ στο Λεκανοπαίδιο και είναι πολύ δυνατές και το ξέρεις τι αγώνα έχουν. Ευχαριστούμε όλο το Συμβούλιο, ευχαριστούμε γιατί απόψε μας χαρίσατε στιγμές μεγάλης περηφάνειας και ενός απέραντου δέους για τούτους τους γενναίους που οι ψυχές τους αγαλιάζονται με όσα εμείς δημιουργούμε εδώ. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ, γιατί ξέρω και εσύ τι περνάς και τρέχεις τόσα χρόνια από σύλλογο σε σύλλογο για να αναδείξεις όλες αυτές τις προσπάθειες. Έχουν μείνει ελάχιστοι άνθρωποι να το κάνουν αυτό. Ελπίζω να σου δίνει ο Θεός κουράγιο να συνεχίσεις να το κάνεις. Στέλιο μου, σε ευχαριστώ, μου δίνεις κουράγιο με τα λόγια σου. Και ο Θεός βέβαια πάντα κοντά μου και του χρωστώ μεγάλη ευγνώμη, γιατί έχει σταθεί δυνατά. Να σας ευχαριστήσω μια φορά ξεχωριστά. Όλα τα σωματεία σταθήκατε δυνατά δίπλα μου. Και εσείς ένα παραπάνω, Στέλιο μου. Και εσάς να σας δίνει ο Θεός κουράγιο να συνεχίζετε, γιατί είναι δύσκολες μέρες, δύσκολη καιρή και παλεύετε δυνατά, σημαντικά. Ας ελπίσουμε και εμάς να μας δίνει το κουράγιο να συνεχίσουμε. Θα σας το δίνει. Με αυτό το χαμόγελό του φίλου Στέλιου Μαμαλάκη και του αξιόλογου Ρε Θυμιώτη. Από ποιο μέρος να θυμίσουμε? Να στείλουμε χαιρετίσματα στο χωριό σου. Η μητέρα μου τα Λευκόγια και ο πατέρας μου τα Κουσελιανά, ρε θυμίσεις. Να αφιερώσουμε τον τελευταίο χορό των παιδιών σας στα χωριά σου. Έτσι, εκεί από όπου κατάγεσαι. Έτσι. Το οποίο είναι κοντά με το δικό μου, τον Κάστρο Λορένιο. Πάρα πολύ κοντά. Μα ο κριτικός το έδειξε με γλέντι και με λύρα, με μαντινάδες και σκοπούς,
τη νίκησε τη μοίρα. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ.